Electricity is one of our most faithful Ο ηλεκτρισμός είναι ένας από τους πιο πιστούς μας υπηρέτες. Μας δίνει φωτισμό, ξεκινάει τα αυτοκίνητά μας. Χρησιμοποιείται στις πτήσεις, στη διασκέδασή μας, μαγειρεύει και ψύχει το φαγητό μας. Αυτές είναι λίγες από τις πάρα πολλές χρήσεις που έχει ο ηλεκτρισμός. Ο ηλεκτρισμός στη δουλειά, αλλά τι είναι ο ηλεκτρισμός και από πού έρχεται? Για να απαντήσουμε αυτές τις ερωτήσεις, ας δούμε λίγο τον κόσμο των ηλεκτρονίων. Όλο το σύμπαν είναι φτιαγμένο από ύλη. Για να καταλάβουμε τον ηλεκτρισμό πρέπει να καταλάβουμε το πώς είναι φτιαγμένη η ύλη. Και όλη η φύση κρατιέται μεταξύ της με ηλεκτρικές δυνάμεις. Υπάρχουν διαφορετικά υλικά. Υπάρχουν πάρα πολλά διαφορετικά στοιχεία. Και όπως με αλεύρι, νερό και μαγιά φτιάχνουμε ψωμί, με τον ίδιο τρόπο, χρησιμοποιώντας διάφορα στοιχεία, μπορούμε να φτιάξουμε όλα τα πράγματα που έχουμε δίπλα μας. Αν πάρουμε ένα στοιχείο και το καθαρίσουμε σε τελείως καθαρή μορφή, και βρούμε το πιο μικρό του κομμάτι, αυτό θα είναι το άτομο. Κανείς ποτέ δεν έχει δει άτομο, αλλά γνωρίζουμε ότι είναι ένα σύστημα από ηλεκτρόνια τα οποία περιστρέφονται γύρω από έναν πυρήνα, έναν βαρύ πυρήνα, σε τρομακτικές ταχύτητες. Για να εξηγήσουμε το ηλεκτρόνιο και το άτομο, ας φανταστούμε ότι μπορούμε να το παγώσουμε. Και ας κατανοήσουμε ότι αυτό που βλέπουμε είναι ένα σύμβολο. Δεν το βλέπουμε το άτομο όπως είναι στην πραγματικότητα. Οι αναλογίες που ισχύουν δεν είναι ίδιες. Για παράδειγμα, αν ένα άτομο είχε πλάτος όσο οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, το ένα ηλεκτρόνιο του θα ήταν μόνο 30 μέτρα. Γι' αυτό, για να σας πούμε την ιστορία μας, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε σύμβολα. Ας δούμε λοιπόν το άτομο και θεωρήσουμε ότι αποτελείται από μικρά, ελαφριά στοιχεία τα οποία είναι γύρω-γύρω από ένα βαρύ πυρήνα. Αυτά τα στοιχεία έχουν ηλεκτρικό φορτίο. Τα ηλεκτρόνια. Και τα ηλεκτρόνια έχουν αρνητικό φορτίο. Ο βαρύς πυρήνας έχει θετικό φορτίο. Κανονικά στη φύση επικρατεί μια ισορροπία μέσα στο άτομο. Τα θετικά φορτία που έχει ο πυρήνας είναι ακριβώς ίσα με τα αρνητικά φορτία που έχουν τα ηλεκτρόνια. Αυτό το λέμε ηλεκτρική ισορροπία. Και το φορτίο θεωρείται ουδέτερο. Μπορούμε όμως να χαλάσουμε αυτή την ισορροπία. Τότε θεωρούμε ότι το άτομο φορτίστηκε αρνητικά. Αν του βάλω παραπάνω ηλεκτρικά φορτία, θα είναι αρνητικά φορτισμένα. Αν του βγάλω ηλεκτρόνια, θα είναι θετικά φορτισμένα. Για να το δούμε λίγο, ας βάλουμε κάποια χρώματα. Το θετικό, όταν λείπουν τα ηλεκτρόνια, θα είναι κόκκινο θετικό. Το αρνητικό, που σημαίνει παραπάνω ηλεκτρόνια, μπλε. Then an object that is in electrical balance will be purple, an equal part of each of the positive and negative charges. We have been concerned so far with the electrons within individual atoms. Now let's see what happens when two or more neutral atoms come together. The outside electrons will no longer move exclusively within their original atoms, but will circulate about both atoms at once. And if we bring many such atoms close together, as in a piece of metal, then many electrons detach themselves from their original atoms and move freely throughout the metal. As long as the metal has its normal number of electrons, it is electrically neutral.
But like an individual atom, it can lose some of its electrons and become positively charged, or it can pick up more than its normal number of electrons to become negatively charged. The electrons always try to get from a negatively charged body to one that is positively charged in relation to it. And if they're brought together, the electrons will flow from one to the other until both objects are equally charged. The establishment of unbalanced charges in matter is, in all instances, the principle of the generation of electricity. To illustrate further this principle, let's analyze the action within a cell, a simple source of electric energy. A piece of zinc is suspended in a suitable container. Its atoms are neutral until a chemical solution is added. Then some of the zinc atoms go into the solution, leaving a few of their electrons behind in the metal. The zinc becomes strongly negatively charged. Now a bit of electrically neutral copper is put in a chemical solution in another container. The copper will become very weakly negative. Since the copper has a smaller negative charge, it is positive with respect to the zinc. And if the two metals are connected, the electrons will surge from the zinc to the copper, and the charges will become equalized. This momentary current has little practical value. However, if we now connect the solutions, the charges in the solutions will become equalized, and the metals or terminals will be charged. We will then have an unbalanced condition of the electrons in the metals capable of producing a continuous flow of useful electric current. All of the work performed by electricity requires a flow of current. So let's see what principles are involved when current flows. There are three related to flow of electricity. They are pressure or voltage, current intensity, and resistance. First, let us consider pressure. With nature always trying to maintain an electrical balance, there is a tendency for any negatively charged object to throw off or repel its excess of electrons, and for a positively charged object to attract. Αυτό που συμβαίνει, αυτό είναι που ονομάζουμε διαφορά δυναμικού και είναι η τάση. Και εξηγείται επειδή αποθεί το αρνητικό ενώ το θετικό έλκει. Αυτή είναι η τάση, το διαφορά δυναμικού που εξαρτάται από το πόσο φορτίο έχει ο κάθε πόλος. Η τάση μετριέται σε βόλτ. Η τάση είναι η διαφορά δυναμικού ανάμεσα στον θετικό και στον αρνητικό πόλο. Και είναι η διαφορά πόσα παραπάνω ηλεκτρόνια έχει ο ένας πόλος από τον άλλον. Όταν τους δώσουμε έναν δρόμο, έναν αγωγό δηλαδή, τότε τα ηλεκτρόνια θα αρχίσουν να πηγαίνουν από το αρνητικό στο θετικό και αυτό ονομάζεται ηλεκτρικό ρεύμα. Για να δούμε πώς γίνεται, πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται στο ηλεκτρόνιο, στο άτομο. Είδαμε ηλεκτρόνια που κινούνται ελεύθερα από το ένα άτομο στο άλλο. Αυτό σε υλικά που γίνεται είναι καλή αγωγή, είναι αυτό που ονομάζουμε αγωγή. Αν σε έναν αγωγό του εφαρμόσω τάση, τα ηλεκτρόνια θα πηγαίνουν προς τη μία κατεύθυνση και θα πηγαίνουν από το αρνητικό προς το θετικό πόλο. Αυτό είναι το ηλεκτρικό ρεύμα. Η μονάδα του ηλεκτρικού ρεύματος είναι τα αμπέρ. Ένα αμπέρ είναι 6 δισεκατομμύρια, 300 τρισεκατομμύρια ηλεκτρόνια σε ένα δευτερόλεπτο. Ένας απίστευτος αριθμός ηλεκτρονίων.
Τα αμπέρ σημαίνει πόσα ηλεκτρόνια περάσαν από ένα συγκεκριμένο σημείο σε ένα δευτερόλεπτο. Ας δούμε τώρα την αντίσταση. Η αντίσταση εξαρτάται καθαρά από τη φύση του υλικού που θα περάσει το ρεύμα μέσα. Πάμε πάλι να δούμε. Σε ένα μέταλλο είπαμε ότι τα ηλεκτρόνια πηγαίνουν ελεύθερα από το ένα άτομο στο άλλο. Ακόμα όμως και στον καλύτερο αγωγό, κάποια ηλεκτρόνια θα συγκρουστούν με τα άτομα. Αυτή είναι η αιτία της διαντίστασης. Μερικά υλικά θα κάνουν πιο πολλές συγκρούσεις από ό,τι άλλα. Γι' αυτό λέμε ότι διαφορετικά μέταλλα έχουν διαφορετικό μέγεθος αντίστασης. Παραδείγματος χάρη, ο χαλκός έχει μικρή αντίσταση. Τους επιτρέπει να περνάνε με μεγάλη ευκολία. Και γι' αυτό ονομάζεται καλός αγωγός. Το σίδερο έχει περισσότερη αντίσταση. Μερικά υλικά, τα ηλεκτρόνια δεν πηγαίνουν από το ένα άτομο στο άλλο και κάθονται γύρω-γύρω από το άτομό τους. Έτσι δεν μπορεί να περάσει ρεύμα. Αυτά τα υλικά ονομάζονται μονοτές. Γυαλί, πορσελάνη, λάστιχο. Οι συγκρούσεις που έχουν τα ηλεκτρόνια με τα άτομα τα κάνει πιο βίαια και ζεσταίνονται. Και έτσι το μέταλλο ζεσταίνεται. Ή και φως. Μπορούμε να παράγουμε δηλαδή από ηλεκτρική ενέργεια ζέστη και φως. Και αυτό οφείλεται στην αντίσταση. Η μονάδα της αντίστασης είναι το ohm. Η αξία τους θα την καταλάβουμε. Ένα βολτ θα μας δώσει ένα αμπέρ ρεύμα όταν περάσει μέσα από μια αντίσταση ενός ohm. Οποιαδήποτε η πηγή ρεύμα ή το μέγεθος της ηλεκτρικής ενέργειας, αυτά τα τρία πάντα έχουν την ίδια σχέση μεταξύ τους. Έτσι, για να έχουμε την ηλεκτρική ενέργεια που καταναλώνουμε, πρέπει να έχουμε επαρκείς τάσεις ώστε να δημιουργήσουμε μεγάλα ρεύματα και μικρές αντιστάσεις για να μην έχουμε απώλειες. Για τη βιομηχανία, για μεταφορές και φωτισμό. Όπως και για πολλές άλλες χρήσεις. Our own sources of current able to perform these amounts of work are the electromagnetic generators. Η γεννήτρια είναι αυτή που μας δίνει την ηλεκτρική ενέργεια. Ας δούμε λίγο πώς παράγεται η ενέργεια σε μια γεννήτρια. Ας δούμε λίγο τους μαγνήτες και τα μαγνητικά πεδία. The Earth itself is a magnet. Η γη η ίδια είναι ένας μεγάλος μαγνήτης. So are the tiny electrons. Έτσι είναι και τα μικρά ηλεκτρόνια. All of the electrons in any object. Όλα τα ηλεκτρόνια είναι μικρά μαγνητάκια. When a predominant number of these tiny magnets point in one direction. Όταν αυτά τα μικρά μαγνητάκια είναι προσανατολισμένα και κοιτάνε την ίδια κατεύθυνση, τότε το υλικό είναι μαγνητικό. Material capable of being magnetized is made up of such domains. Τα σιδηρομαγνητικά υλικά είναι φτιαγμένα έτσι ώστε να μπορούν να μαγνητιστούν. Όταν όλα δείχνουν προς την ίδια διεύθυνση, έχουμε έναν μαγνήτη. Σε μερικά υλικά, όπως ο χαλκός, τα μικρά μαγνητάκια των ηλεκτρονίων ποτέ δεν ευθυγραμμίζονται. Αυτά είναι τα μη μαγνητικά υλικά και δεν μπορούν να μαγνητιστούν. Κάθε μαγνήτης έχει ένα μαγνητικό πεδίο. Μαγνήτες μπορούν να τους φτιάξουμε σε διαφορετικά σχήματα.
για να μας δίνουν βολικά και δυνατά μαγνητικά πεδία. Να δούμε τώρα πώς είναι χρήσιμο ένα μαγνητικό πεδίο στη δημιουργία ηλεκτρικής ενέργειας. Ας πάρουμε ένα ηλεκτρόνιο, το κύριος ηλεκτρόνιο, και ας το δούμε να περνάει μέσα σε ένα μαγνητικό πεδίο. Πάμε πάλι. Όπως μπαίνει στο μαγνητικό πεδίο, τον διώχνει από την αρχική του πορεία το μαγνητικό πεδίο. Αυτό εξαρτάται από την ταχύτητά του. Οι αγωγοί, είπαμε, έχουν ηλεκτρόνια τα οποία μεταφέρονται ελεύθερα από το ένα άτομο στο άλλο. Αν έναν αγωγό τον μετακινήσω μέσα σε ένα μαγνητικό πεδίο, η μηχανική κίνηση θα κάνει τα ηλεκτρόνια να πηγαίνουν προς μία κατεύθυνση. Αυτό στην πραγματικότητα μας δίνει έναν αρνητικό πόλο στη μία άκρη και ένα θετικό πόλο στην άλλη άκρη του αγωγού. Άρα μπορώ να δημιουργήσω ηλεκτρικό ρεύμα όπως και σε μία μπαταρία. Στην πραγματικότητα αυτό το κάνω έχοντας συνεχόμενη κίνηση, περιστρέφοντας τον αγωγό μέσα σε ένα μαγνητικό πεδίο. Όλοι οι ηλεκτρομαγνητικές γεννήτριες, όλες οι ηλεκτρομαγνητικές γεννήτριες, ανεξάρτητα από το μέγεθος, χρησιμοποιούν αυτή τη μέθοδο για να παράγουν ηλεκτρική ενέργεια. Η απόθυση των ηλεκτρονίων μέσα στον αγωγό, το ίδιο μαγνητικό πεδίο, το χρησιμοποιώ ώστε να μου κάνει κίνηση. Είπαμε, ένα ηλεκτρόνιο, είπαμε ότι αποθείται όταν μπει μέσα σε ένα μαγνητικό πεδίο. Αν το ηλεκτρόνιο είναι μέσα σε έναν αγωγό, τότε θα αναγκάσει το ηλεκτρόνιο να σπρώξει τον αγωγό. Δισεκατομμύρια μικρά ηλεκτρόνια μας δίνουν τη δύναμη. Όσο πιο ισχυρό το ρεύμα, τόσο πιο ισχυρή και η δύναμη. Αυτές οι δυνάμεις χρησιμοποιούνται ώστε να φτιάξω κίνηση από ρεύμα. Και έτσι δουλεύουν οι ηλεκτρικοί κινητήρες. Από τους πιο απλούς μέχρι τους πιο σύνθετους. Από το πιο μικρό μέχρι το μεγαλύτερο. Ο τρόπος που δουλεύουν είναι ακριβώς ο ίδιος. Η απόθυση των ηλεκτρονίων, των κινούμενων ηλεκτρονίων, μέσα σε ένα μαγνητικό πεδίο. Στην πραγματικότητα, η επίδραση ανάμεσα στο μαγνητισμό και στον ηλεκτρισμό είναι μια πολύ μεγάλη υπόθεση. Τώρα βλέπουμε ότι τα δισεκατομμύρια των ατόμων που είναι φτιαγμένο το σύμπαν είναι φτιαγμένα από θετικούς πυρήνες. Αρνητικά ηλεκτρόνια, αυτά τα φορτία συνήθως είναι ουδέτερα. Και αν φορτίσω αρνητικά ή θετικά, μπορώ να δημιουργήσω ηλεκτρική ενέργεια. Η διαφορά δυναμικού χρησιμοποιεί τάση και όταν προσπαθώ να αποκαταστήσω την ισορροπία μπορώ να δημιουργήσω ρεύμα. Το ηλεκτρικό ρεύμα είναι η ροή των ηλεκτρονίων από αρνητικά στα θετικά. Αυτή είναι η αρχή πάνω στην οποία δουλεύουν όλα. Συσκευές που μας βοηθάνε να ζήσουμε καλύτερα, που μας βοηθάνε να φτάσουμε σε μέρη που δεν είχαμε φτάσει, να δούμε νέους ορίζοντες. Συσκευές που η λειτουργία τους οφείλεται στο πώς λειτουργεί η ύλη. Και η ύλη πάντα θα ψάχνει την ισορροπία. Μετάφραση Δημήτρης Ρουτσολιας.